αναπληρωτή καθηγητή φιλοσοφίας από τη Σχολή Ναυτικών Δοκίμων και τον κύριο Χρήστο Γιαπιτζάκη, της πρώτης νευρολογικής κλινικής του Τμήμα Ιατρικής του Παπαδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Εγώ θα είμαι ο πρόεδρος, είμαι λίγο αντισυμβατικός, είμαι κοινικός ως πρόεδρος και επομένως θα ζητήσω από τους καλεσμένους μας να παρουσιάσουν λίγα πράγματα, να πούν λίγα πράγματα για τον εαυτό τους πριν αρχίσουν ο καθένας. Είμαι όμως πλατωνικός συντονιστής συνεδρίας και άρα θα σας ενημερώσω όταν φτάσετε τα 45 λεπτά από την έναρξη της παρουσίας της διαδικασίας. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε, για την φιλοξενία εδώ, η οποία πραγματικά μας έχει συγκινήσει, είμαστε ευγνώμονες για την πρόσκληση και σας συγχαίρουμε και για την άψογη οργάνωση. Ασχολούμαι με την ιστορία της ελληνικής φιλοσοφίας με έμφαση στην ύστερη αρχαιότητα και στον νεοελληνικό διαφωτισμό. Και σήμερα το θέμα της ανακοίνωσης που έχει και συνάφεια με το συνέδριο αυτό αφορά τον Ιώσιπο Μησιόδακα, έναν από τους πιο εμβληματικούς εκπροσώπους του νεοελληνικού διαφωτισμού, ο οποίος στην εποχή του είχε ευτυχήσει να έχει πρόσβαση στην γνώση που αποκτιόταν την περίοδο εκείνη στην Ευρώπη, πριν όμως έπρεπε να ξεκινήσει και το έπραξε έναν τιτάνιο αγώνα κατά των συντηρητικών λογίων της εποχής, διότι ο Μησιόδακας γρήγορα κατάλαβε πως η επιστημονική πρόοδος στην Ευρώπη δεν μπορούσε να εισαχθεί στον ελληνικό χώρο, ακριβώς διότι υπήρχαν πάρα πολλά στεναρά εμπόδια. Και αυτό ακριβώς ήταν και η προσπάθειά του σε όλη τη διάρκεια ενός βίου, τον οποίο ο ίδιος περιέγραφε με την χαρακτηριστική φράση «Αλήτης γέγονα εν τες αλλοδαπές». Περιπλανιόταν πραγματικά, άλλαξε, όπως θα δούμε σε λίγο, πάρα πολλούς τόπους κατοικίας και πάρα πολλούς φορείς εκπαιδευτικούς, προκειμένου να εδραιωθεί κάπου, κάτι το οποίο τελικά δεν κατάφερε. Η φράση που εμπεριέχεται στον τίτλο της ανακοίνωσης θα μπορούσε να ήταν μία φράση γραμμένη από έναν λόγιο του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, που ταυτόχρονα είχε και πρόσβαση στις επιστημονικές παρατηρήσεις, φαίνεται άλλωστε. Θα μπορούσε να είναι γραμμένη από έναν πανεπιστημιακό δάσκαλο της εποχής εκείνης, όμως είναι γραμμένη από τον Ιώσιπο Μησιόδακα με έναν τρόπο που μας επιτρέπει να διατυπώσουμε την πεποίθηση ότι και αυτό μόνο να είχε γράψει ο Ιώσιπος Μησιόδακας για την ενότητα της γνώσης, θα μας αρκούσε. Ως φράση είναι πολύ περιεκτική, με την έννοια ότι κάνει λόγο για φιλοσοφία, κάνει λόγο για την παρατήρηση, για τους αστέρες ως αντικείμενα παρατήρησης και για την φύση, τα πράγματα δηλαδή που βρίσκονται στα πόδια μας. Και εννοεί με όλα αυτά ο Ιώσιπος Μησιόδακας ότι η φιλοσοφία δεν είναι αυτό που οριζόταν από τους σχολαστικούς ως φιλοσοφία. Στην πραγματικότητα, με αυτόν τον όρο, χρησιμοποιώντας τον, πρέπει να επιστρέψουμε στο αρχαίο περιεχόμενο του όρου φιλοσοφία, με την έννοια ότι αυτή περιλαμβάνει και πρέπει να περιλαμβάνει και να καλλιεργεί ισόρροπα όλες τις θεωρητικές επιστήμες και ταυτόχρονα όλες τις θετικές επιστήμες. Και κατά συνέπεια, ο Μησιόδακας εδώ εμφανίζεται να αντιδιαστέλλεται σε σχέση με τον Αριστοτέλη, και αυτό είναι ένα από τα γνωστά μοτίβα του ευρωπαϊκού διαφωτισμού, διότι ακριβώς ο Αριστοτέλης τον χώρο που καταλαμβάνουν οι αστέρες, τα ουράνια σώματα, δεν το θεωρούσε αντικείμενο επιστημονικής έρευνας. Πίστευε ότι είναι κάτι άλλο που ανάγεται σε μια μεταφυσική σφαίρα του Θεού, αποτελείται από μία ύλη την οποία δεν είμαστε και σε θέση να γνωρίσουμε και ούτω καθεξής.
Οπότε εδώ στην πραγματικότητα ο Μησιόδακας κάνει ένα τολμηρό βήμα να διαφοροποιείται από τον Σταγυρίτη φιλόσοφο, κάτι που στον ελληνικό χώρο είχε να συμβεί πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, κάτι αντίστοιχο, με όλη αυτή την θέρμη, με όλη αυτή την βεβαιότητα, βρίσκουμε μόνο στην εποχή του Ιωάννη του Φιλόπονου, όταν γύρω στο 500 μετά Χριστόν, ο Φιλόπονος παίρνει την απόφαση να γράψει σχόλια στα φυσικά του Αριστοτέλη και σε αυτά να παρεμβάλλει την φράση «φημί δε εγώ». Τι ήταν ο Ιάννης ο Φιλόπονος για να γράψει κάτι τέτοιο? Ένα παιδάκι περίπου 25 ετών την εποχή εκεί. Οπότε, στην πραγματικότητα βρίσκουμε όντως έναν τολμηρό λόγιο που δεν έχει και επίθετο σε εμάς γνωστό. Το Μησιόδαξ δεν είναι επίθετο, είναι δηλωτικό της καταγωγής του. Γεννήθηκε δηλαδή στην Τσερναβόδα της Βουλγαρίας και οι περιοχές εκείνες με τα ελληνικά τους ονόματα, παλαιά, αποκαλούνταν Μησία και Δακία. Οπότε λοιπόν, επειδή το πραγματικό επίθετο του Μησιόδακα ακόμη το αγνοούμε, έμεινε γνωστός με ένα επίθετο δηλωτικό της καταγωγής του. Το Ιώσιπος δείχνει ότι ήταν ιερωμένος και ακριβώς αυτό το έκανε ο Μησιόδακας όχι από πραγματική πίστη στα θεία, περισσότερο από την παινία στην οποία ήταν καταδικασμένος και αυτός και η οικογένειά του και η περιοχή του. Ένας από τους πολύ βασικούς στόχους του Μησιόδακα, που ταυτόχρονα συνιστά και τομέα δράσης, ήταν το ότι καλλιέργησε την ελληνική παιδεία ως όργανο κοινωνικής μεταβολής και κινητικότητας στα Βαλκάνια. Δεν τον ενδιαφέρε δηλαδή μόνο η τουρκοκρατούμενη Ελλάδα, αλλά οι φιλοδοξίες του, και αργότερα αυτές τις φιλοδοξίες τις βλέπουμε στο έργο και στο πνεύμα του μεγάλου φίλου και μαθητή του Ιώσιπου Μησιόδακα, του Ρίγα Φεραίου. Οι φιλοδοξίες του ήταν να βοηθηθούν όλα τα Βαλκάνια συλλήβδη από αυτήν την αναγέννηση των γραμμάτων και την διάδοση, τη διάχυση της επιστημονικής γνώσης. Γι' αυτό λοιπόν, όταν ο Μησιόδακας χρησιμοποιεί τον όρο φιλοσοφία, τον συνοδεύει με επιθετικούς χαρακτηρισμούς, όπως πειραματική φιλοσοφία ή υγιής φιλοσοφία, για να δηλώσει στην πρώτη περίπτωση ότι η φιλοσοφία είναι ένας όρος με ευρύτατο περιεχόμενο, δηλαδή αφορά και τις επιστήμες, οι οποίες πρέπει να διεξάγονται με την βοήθεια πειραμάτων, διότι αλλιώς δεν θα μπορέσει να αντιμετωπιστεί ούτε η αμάθεια, ούτε η δυσιδαιμονία που ήταν διαδεδομένες στους ανθρώπους, τους αγράμματους ανθρώπους εκείνης της εποχής και εκείνης της γεωγραφικής περιφέρειας των Βαλκανίων. Ως υγιή φιλοσοφία, ο Μησιόδακας βλέπει αυτήν την πειραματική φιλοσοφία, διότι πλέον θα στρέψει τον άνθρωπο σε μία σωστή αντίληψη για το κάθε τι. Και για τον φυσικό κόσμο και για τον παλαιότερο ελληνικό πολιτισμό, που ο Μησιόδακας διαπίστωνε ότι δεν τον είχαμε μελετήσει επί πολλούς αιώνες σωστά. Δηλαδή θεωρούσε, για παράδειγμα, ότι ο Έλληνας μαθητής, όπου μπορούσε να μαθητεύσει, εάν του ζητούσαν να διαβάσει ένα αριστοτελικό κείμενο, τότε η όποια ανάλυση θα έμενε σε επίπεδο γραμματικής και συντακτικού. Και θα ήταν μάλιστα και μια σπουδαιολογούμενη ανάλυση, που δεν θα επέτρεπε στον μαθητή να θέσει καμία ερώτηση. Διότι αυτή η ανάλυση περιβαλλόταν με το κύρος της αυτελείας, το Πατριαρχείο αυτά ευνοούσε, ο Θεόφιλος Κορυδαλέας πολύ νωρίτερα αυτό ακριβώς πέρασε, ή τουλάχιστον αυτό κατάλαβαν οι αναγνώστες του ότι ήθελε να περάσει με τη μελέτη του Αριστοτέλη και ούτω καθεξής. Και ο Ιώσιπος Μησιόδακας κάνει και μία θεαματική ανακάλυψη στα διαβάσματά του, γιατί ταξίδευε πάρα πολύ, ήταν βιβλιοφάγος, βιβλιοθήρας, ότι στη θέση του Αριστοτέλη έχουμε άλλον αρχαίο φιλόσοφο να λάβουμε υπόψη, που είναι πολύ ορθότερος του Αριστοτέλη,
και εξηγεί και πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με τη φύση, με τον άνθρωπο, τον σκοπό του ανθρώπου κτλ. Τον Επίκουρο. Τον Επίκουρο πιθανότατα δεν τον είχε διαβάσει ως προς τα δικά του κείμενα ή μάλλον τα δικά του αποσπάσματα. Το πιο πιθανό, όπως φαίνεται από κάποιες έμεσες αναφορές, ήταν ότι ο Επίκουρος κατέστη γνωστός στον Ιώσιφο Μησιόδακα από έναν Γάλλο λόγιο της Αναγέννησης που ονομαζόταν Πιέρ Γκασταντί. Ο Γκασταντί ήταν ο ίδιος ιερωμένος της Καθολικής Εκκλησίας, έγραφε στα λατινικά. Ο Μησιόδακας βέβαια είχε μεγάλη γλωσσική ευρυμάθεια, άνεση να διαβάζει κείμενα κτλ. Και έτσι διαπίστωσε λοιπόν ότι ο Επίκουρος, αν λίγο δούμε τις τροποποιήσεις που έκανε ο Γκασταντί επ' αυτού, μπορεί άνετα να συνδυαστεί και με την χριστιανική θρησκεία χωρίς κανένα πρόβλημα. Τι λέει ο Επίκουρος? Ότι τα πάντα στη φύση είναι άτομο και είναι κενό. Πώς μπορούμε να εκχριστιανίσουμε λίγο τον Επίκουρο, να καταστεί δηλαδή και πιο προσιτός στο ευρωπαϊκό κοινό και στο ελληνικό, αν πούμε ότι αυτά τα άτομα κινούνται ακριβώς επειδή τα έπλασε ο δημιουργός και αυτός επίσης υπήρξε και ο χορηγός της κίνησής τους. Ο χριστιανικός δημιουργός δηλαδή. Ο Μησιόδακας βέβαια είναι αυτονόητο ύστερα από αυτά που λέμε ότι έγραφε και δίδασκε στην απλή ελληνική γλώσσα. Με μόνη διαφορά ότι επειδή ο ίδιος δεν είχε σπουδάσει τα χρόνια που έπρεπε σε πολύ φημισμένα σχολεία, η γλώσσα του έχει κάποιες δυσκέρειες στην κατανόηση. Δεν είναι αυτή η γλώσσα δηλαδή που βρίσκουμε σε άλλους εκπροσώπους του νεοελληνικού διαφωτισμού. Η πνευματική του στάση ήταν φιλελεύθερη, προσπαθούσε με κάθε τρόπο να περάσει το μήνυμα ότι ο κάθε δάσκαλος πρέπει να στοχεύει στο να αναδείξει τις ικανότητες των μαθητών και με έναν τρόπο δημιουργικό, και ο ίδιος μάλιστα αναφέρεται στο γεγονός ότι όταν σπούδαζε και ήταν μικρός, τότε έτρωγε και πάρα πολύ ξύλο, οπότε λοιπόν έδινε ευχή και κατάρα σε όσους άκουγαν τα δικά του μαθήματα, αυτή τη λογική, αυτή την πρακτική να την αποβάλουν διαπαντός. Και ασχολήθηκε επίσης με ελληνικές στο εξωτερικό, με την έννοια ότι όπου βρισκόταν προσπαθούσε να αναζητήσει Έλληνες, είτε για να χρηματοδοτήσουν τα πολύ φιλόδοξα σχέδιά του και προγράμματά του, τα εκδοτικά, είτε να τον εντάξουν στο διδακτικό προσωπικό μιας σχολής, και αυτό, όπως θα δούμε στη συνέχεια, το κατάφερε. Γεννιέται μεταξύ των ετών 1725 και 1730 στην Βουλγαρία και χειροτονείται κάποια στιγμή ιεροδιάκονος. Τα δε πρώτα του γράμματα τα μαθαίνει στη Βλαχία ή την Θράκη. Εδώ τώρα, καθώς θα διαβάζουμε από την περιοδολόγηση του βίου του κάποια πράγματα, θα τα συνδέουμε με τον τρόπο με τον οποίο διαμόρφωσε την θεωρία για την ενότητα της γνώσης. Τώρα πια αυτό είναι εφικτό. Πηγαίνει και παρακολουθεί για ένα έτος, όπως βλέπετε, μαθήματα στη σχολή της Θεσσαλονίκης, η οποία εκείνη την εποχή ήταν προπύργιο ενός συντηρητισμού δυσπερίγραπτου για τα δεδομένα του Ιώσιφου Μησιόδακα, αλλά και για τα δεδομένα άλλων νέων σπουδαστών που πήγαιναν στη Θεσσαλονίκη νωρίτερα. Εκεί μαθήματα έκανε ο Ιαννακός, ή Γιαννακός ή κάπως έτσι. Και ήταν πάρα πολύ αυστηρός, απαγόρευε στους μαθητές του να βρεθούν στο εξωτερικό, να μάθουν ξένες γλώσσες, και το μόνο το οποίο τους ενθάρρυνε να κάνουν είναι να αντιγράφουν σχόλια στον Αριστοτέλη που είχε αρχικά συγγράψει ο Θεόφιλος Κορυδαλέας. Οπότε λοιπόν αυτό συνιστούσε μία πολύ ρηχή προσέγγιση. Ο Ιαννακός στη σχολή της Θεσσαλονίκης ήταν ευθυγραμμισμένος και με τον Μητροπολίτη της Θεσσαλονίκης και με το Πατριαρχείο την εποχή εκείνη. Ο Μησιόδακας δεν το βάζει κάτω, πηγαίνει και παρακολουθεί πάλι έναν χρόνο, και από αυτό θα καταλάβουμε τα περαιτέρω προβλήματα που και εκεί διαπίστωνε, πηγαίνει και παρακολουθεί μαθήματα στην Ευαγγελική Σχολή της Μύρνης. Και αυτή υπήρξε, για τα δεδομένα του Μησιόδακα, προπύργιο του συντηρητισμού. Ζητούσε επιγόντως κάποια χρήματα, διότι ένιωθε ότι ασφικτιά ήθελε να φύγει στο εξωτερικό και του το αρνήθηκαν,
λέγοντάς του πάρα πολύ απλά ότι εάν φύγει στο εξωτερικό, τότε λοιπόν θα γυρίσει άθεος. Ο ίδιος είχε περιβληθεί το σχήμα, αλλά αυτή η κατηγορία λειτουργούσε φυσικά πάρα πολύ αποθαρρυντικά για τον νεαρό Ιώσιφ. Ευτυχώς τα πράγματα διαφοροποιούνται όταν ο Ευγένιος Βούλγαρης διδάσκει στην Αθωνιάδα σχολή και επειδή ο Βούλγαρης είχε ήδη αρχίσει να δίνει και εκείνος τις δικές του μάχες κατά του στήρου αριστοτελισμού, δέχεται πρόσκληση να πάει στην Αθωνιάδα σχολή, η οποία τότε ήταν και ως κτίριο υπό ανέγερση, και να διδάξει εκεί τις δικές του πλέον νέες αντιλήψεις και γνώσεις. Εκεί ο Ιώσιφ Μησιόδακας βρέθηκε με μυαλά φωτεινά, που είναι γνωστοί ως εκπρόσωποι του νεοελληνικού διαφωτισμού και υπήρξαν συμμαθητές του, υπό τον Βούλγαρη. Στην πραγματικότητα όμως τα πράγματα ήταν και εκεί δυσχεροί, διότι ακούστηκε ότι ο Βούλγαρης μιλά για επερισμό, ακούστηκε ότι αμφισβητεί τον Θεόφιλο Κορυδαλέα και έτσι αυτό είχε συνέπεια να υπάρξουν πολλές εντάσεις με συναδέλφους του ίδιου του Βούλγαρη, με μαθητές του, οι οποίοι έπαιρναν εντολές και από το Πατριαρχείο προς αυτή την κατεύθυνση. Η ίδια η Αθωνιάς σχολή δεν ολοκληρώθηκε ποτέ ως κτίριο και τέλος ο Βούλγαρης φεύγει ταπεινωμένος διότι του κόβουν ξαφνικά και τον μισθό. Νωρίτερα, κάτι αντίστοιχο είχε συμβεί με τον Βούλγαρη στη σχολή της Κοζάνης, όπου αρχικά υπήρχε ένας ενθουσιασμός να τον δεχθούν ως σχολάρχη κτλ. Και αργότερα πάλι η διαδικασία αυτή, η εκπαιδευτική διαδικασία διακόπη άδειξε. Τον Μησιόδακα τον βρίσκουμε στη Σύφνο, στη Μύκονο, στην Αθήνα. Δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς κάνει εκεί. Πάντως πρέπει να πέτυχε ένα μείζωνα στόχο που είχε να βρεθεί στη Βενετία, έχοντας συγκεντρώσει δηλαδή τα χρήματα προς αυτή την κατεύθυνση και να σπουδάσει στην ιατροφιλοσοφική σχολή της Πάδοβας. Το κλίμα εκεί, στη Βενετία, ήταν την εποχή αυτή, 1759-1762, πάρα πολύ προοδευτικό. Είχε εγκαταλειφθεί η στήρα προσέγγιση στα αριστοτελικά έργα, είχαν αρχίσει να αναλαμβάνουν εκεί καθήκοντα σημαντικοί δάσκαλοι, επιστήμονες, Έλληνες. Τον Μησιόδακα τον δέχτηκαν και στον ελληνικό ναό να διδάσκει και έτσι να έχει κάποιον τρόπο να προσπορίζεται τα προστοζήν. Και ο ίδιος φυσικά πλέον αρχίζει και το διδακτικό και το μεταφραστικό του έργο. Προσπαθεί δηλαδή να δει από την βιβλιογραφία της εποχής τι θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί για να μπορούν να είναι σε θέση οι μαθητές του να διαβάζουν τις εξελίξεις, τις τρέχουσες εξελίξεις παντού. Στη γεωγραφία, για παράδειγμα, που είναι μια εμπειρική επιστήμη, στην ηθική, που είναι μια επιστήμη πρακτική. Ο Μησιόδακας δεν χάνεται σε αναλύσεις, αλλά θέλει να δει πού υπάρχει η πρακτική ωφέλεια στις επιστήμες της εποχής. Αυτό δηλαδή ήταν ο μόνιμος στόχος του. Το ακριβώς αντίθετο ήταν αυτό που έκαναν οι σχολαστικοί νωρίτερα. Και φτάνουμε σε μια εκπληκτική διετία στο βίο του Μησιόδακα ως ανθρώπου, αλλά και ως δασκάλου, στο Ιάσιο της Ρουμανίας. Ο Μησιόδακας κατόρθωσε να προσεγγίσει τον ηγεμόνα και να μιλήσει στους Έλληνες που είχαν κερδίσει την εμπιστοσύνη του. Έτσι λοιπόν, ο ηγεμόνας τότε, ένα από τα λίγα φωτεινά μυαλά που είχαν περάσει, ήθελε ακριβώς να υλοποιηθεί και στο Ιάσιο αυτό που ήταν ήδη σε πλήρη εξέλιξη και εκδήλωση στην υπόλοιπη Ευρώπη. Επιστήμες και κλασική παιδεία και πειράματα και διαφωτισμός των ανθρώπων και προσέλκυση νέων μυαλών που θα μπορέσουν όλα αυτά να τα μετουσιώσουν στη γνώση και να τα διδάξουν περαιτέρω και ούτω καθεξής. Αναλαμβάνει λοιπόν το πολύ σημαντικό αξίωμα του σχολάρχη στην αυθεντική ακαδημία. Την ονομάζουν ακαδημία βέβαια λίγο για να δείξουμε ότι έχουμε εδώ και μια προσπάθεια να βρούμε μια συσχέτιση με το μακρινό παρελθόν, με τον Πλάτωνα και την Ακαδημία του κτλ. Στην πραγματικότητα δεν είναι πλατωνικής κατεύθυνσης οι σπουδές, είναι επιστημονικής
κατεύθυνσης και γόνιμου διαλόγου με τα αρχαία κείμενα. Ο Μησιόδακας προσωρινά νιώθει ότι η προσπάθεια του αυτή έχει καρπούς και αποδίδει. Όμως το Πατριαρχείο δεν τον αφήνει να το πιστέψει αυτό για πολύ. Του στέλνει έναν λόγιο με καστοριανή καταγωγή, τον Σεβαστό Λεοντιάδη, και αυτός ο λόγιος, που ήταν και μεγάλος, σε ηλικία περίπου 75 ετών τότε στο Ιάσιο, επιχειρεί να γνωρίσει τον Ιώσιφο Μησιόδακα, ο οποίος την εποχή εκείνη έκανε το πρώτο του ξεκίνημα ως σχολάρχης στην Ακαδημία. Το πράγμα εξελίχθηκε σε μια περίγραπτη διένεξη μεταξύ του Σεβαστού Λεοντιάδη και του Ιώσιφου Μησιόδακα και κατά συκοφάντηση μετά από τον Σεβαστό Λεοντιάδη στους δρόμους του Ιασίου. Αργότερα, μάλιστα, ο Λεοντιάδης δίνει το τελευταίο χτύπημα για το οποίο πιθανότατα τον είχαν καθοδηγήσει να κάνει, να βρεθεί και στην Κωνσταντινούπολη, σε μια εποχή που ο Ευγένιος Βούλγαρης επεδίωκε να πάρει μητροπολιτικό θρόνο εκεί. Να κατασυκοφαντήσει δηλαδή και τον Ιώσιφο Μησιόδακα, που ήταν μαθητής του Βούλγαρη, και τον ίδιο τον Ευγένιο Βούλγαρη πλέον. Και έτσι ο Μησιόδακας αυτήν την διαλογική συζήτηση, που ήταν διένεξη, αναλαμβάνει εκείνη την περίοδο, έτσι, επειδή ήταν και νέος, ήταν και αρκετά ορμητικός, να την γράψει να την μεταφέρει σε ένα αντιρρητικό φυλάδιο, καλώντας τον Σεβαστό Λεοντιάδη σε αντιπαράθεση. Στο αντιρρητικό φυλάδιο παραθέτει ο Μησιόδακας με ευθύνη του όλα τα επιχειρήματα του Σεβαστού Λεοντιάδη, ο οποίος ήταν οπαδός αυτής της σπουδαιολογούμενης ρηχής προσέγγισης στον Αριστοτέλη. Παραθέτει επίσης όλες τις εσφαλμένες επιστημονικές γνώσεις που θα μπορούσε κανείς να εντοπίσει στα αριστοτελικά έργα και είχαν ήδη διορθωθεί από τους επιστήμονες στην Ευρώπη, και καταλήγει στο συμπέρασμα ότι αν θέλει ο Σεβαστός Λεοντιάδης και όποιος άλλος να γίνει μια δημόσια αντιπαράθεση κατά το πρότυπο και των Ευρωπαίων λογίων εκείνης της εποχής και παλιότερα, πολύ ευχαρίστως. Ο Μησιόδακας δεν είχε κανέναν απολύτως λόγο να αποτρέψει κάτι τέτοιο. Και πράγματι, σε αυτήν ακριβώς την έκθεση που είχε συντάξει ο Ιώσιφος Μησιόδακας, βρίσκουμε διατυπωμένες πάρα πολλές από τις πεποιθήσεις του για την ενότητα της γνώσης. Μιας γνώσης δηλαδή που δεν έχει καμία σχέση με την προσέγγιση αντίστοιχων θεμάτων από τους συντηρητικούς λογίους. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα ο Ιώσιφος Μησιόδακας, δήθεν για λόγους υγείας, δεν το απορρίπτουμε, αλλά δεν είμαστε και πρόθυμοι να το δεχθούμε σίγουρα, να φύγει από το Ιάσι. Δηλαδή, ο Σεβαστός Λεοντιάδης, προς ένα σημείο, το πέτυχε αυτό που ήθελε. Οπότε λοιπόν ο Ιώσιφος Μησιόδακας, ίσως διότι έβλεπε ότι είναι και το Πατριαρχείο από πίσω, το πιθανολογούμε αυτό, βρίσκεται στο Βουκουρέστι, εκεί μελετά μαθηματικά και φυσική, συγγράφει γεωγραφικές πραγματείες, δεν αναλαμβάνει κανένα διδακτικό έργο, διότι καταλαβαίνει πια ότι θα τον ξαναεκθέσουν ενδεχομένως. Όμως κάποια στιγμή, όταν περνάνε τα χρόνια, επανέρχεται στο Ιάσιο, διότι ο ηγεμόνας θεωρεί πως έπρεπε να δοθεί μία ακόμη ευκαιρία και στο δικό του όραμα. Ο Μησιόδακας δεν μένει πολύ. Εδώ τώρα πια στα 1776 και από τις γενικότερες στρατηγίες, όντως το ότι επικαλείται προβλήματα υγείας πρέπει να κινείται πάρα πολύ κοντά στην αλήθεια. Τον βλέπουμε μετά να περνάει ένα διάστημα σε περιοχή της Τρασιλβανίας, το Πρασοβόν, για λουτρά, για μαθητικά, στην αγαπημένη του Βενετία, στα 1779, κάπου κάποια χρόνια τα χάνουμε, δεν έχουμε δηλαδή και ακριβή εικόνα των κινήσεών του, αλλά όμως, επειδή ήταν ένα φύση ανήσυχο μυαλό, αποφασίζει στα 1780 στη Βιέννη να μην χαριστεί στους αντιπάλους του. Και έτσι λοιπόν, όλα εκείνα τα ζητήματα με τα οποία ο Μησιόδακας προωθούσε αυτές τις αρχές περί ενιαίας γνώσης και προβαδίσματος της επιστήμης κτλ. Μαζί με όλες τις
διαλογικές συζητήσεις, τα δικά του μαθήματα στο Ιάσιο και ούτω καθεξής, τα συγκεντρώνει και τα συνεκδίδει μαζί σε ένα σπονδυλωτό κείμενο με τον τίτλο «Απολογία». Αυτή του η απολογία ήταν πραγματικά ζωής. Δηλαδή, ο Μησιόδακας εκεί στην ουσία δίνει το στίγμα ενός διανοητή πολύ υψηλού μεγέθους και πρέπει να πούμε ότι παρά το γεγονός ότι κάποια βιογραφικά στοιχεία σε σχέση με τον Ιώσυπο Μησιόδακα και την εποχή έχουν μελετηθεί, η απολογία στο σύνολό της δεν έχει μελετηθεί. Και λίγο μετά γνωρίζεται με τον Ρίγα Φεραίο, γίνεται δάσκαλός του και φίλος. Όμως βλέπουμε ότι τα τελευταία 15 χρόνια του βίου του, αν πέθανε δηλαδή από εκεί μεταξύ 1800-1804, ο Μησιόδακας ξαναγνωρίζει την απομόνωση και αρχίζει πια να συμβιβάζεται με μια κατάσταση που βλέπει ότι δεν είναι αυτό, σε καμία περίπτωση δηλαδή, που θα ήθελε να γίνει στην Ελλάδα όταν θα μπορούσε να ανακτήσει την ελευθερία του. Δηλαδή ότι είναι πολύ σκληρός αντίπαλος οι συντηρητικοί κύκλοι και ανατροφοδοτούνται. Ενώ ο ίδιος κάνει έναν άνισο αγώνα εναντίον τους, αυτοί ανατροφοδοτούνται. Τα βιοποριστικά προβλήματα δεν το επιτρέπουν να διδάξει όπως ήθελε και φυσικά, το κυριότερο, να προχωρήσει στο εκδοτικό έργο που έπρεπε να γίνει ύστερα από αναζήτηση χορηγών, τυπογραφείων, όλα αυτά φυσικά κόστιζαν τότε πάρα πολύ. Απογοητεύεται πάρα πολύ όταν δολοφονείται ο Ρήγας και ο ίδιος πεθαίνει κάποια στιγμή, πιθανότατα στο Βουκουρέστι, άσημος, άγνωστος και μάλλον με την αίσθηση της γενικευμένης αποτυχίας. Μέσα από το έργο του, την απολογία κυρίως, εντοπίζουμε και κάποιες απόψεις οι οποίες λειτουργούν προς την κατεύθυνση της σκιαγράφησης των θέσεων που στηρίζει ο Μησιόδακας. Η διαμάχη μεταξύ κορυδαλισμού και αντικορυδαλισμού, δηλαδή μεταξύ της συντηρητικής και της προοδευτικής προσέγγισης στα αρχαία έργα, και δει τα έργα του Αριστοτέλη, αυτή η διαμάχη αποτυπώνεται σε δύο φράσεις, τη μία με διατύπωση του συντηρητικού λογίου Σεβαστού Λεωτιάδη, ότι η αριστοτελική φιλοσοφία πρέπει να προτιμάται από πάσης φιλοσοφίας άλλης, και με αυτό ο Λεωτιάδης και όσοι τον στήριζαν, το Πατριαρχείο δηλαδή, θεωρούσαν ότι δεν έχει νόημα ούτε καν ξένες γλώσσες να μαθαίνουμε, διότι αφού έχουμε απορρίψει όλους τους φιλοσόφους πλην Αριστοτέλη, δεν χρειάζεται να γνωρίζουμε ξένες γλώσσες, διότι δεν υπάρχει σοβαρό αντικείμενο σε κανέναν Ευρωπαίο επιστήμονα και φιλόσοφο. Και πάνω εκεί, φυσικά, ο Μησιόδαξ απαντούσε αποφασισμένος, ιδού, πώς ανατρέπω εγώ τα στριλουμένα σαρχάς του αριστοτελισμού. Οπότε, λοιπόν, ακολουθούσε μία λεπτομεριακή ανάπτυξη, δεν μπορούμε δυστυχώς να μπούμε στα επιμέρους ζητήματα τα οποία συζήτησαν, πάντως, σε μεγάλο βαθμό ήταν ζητήματα που αφορούσαν την οντολογία του Αριστοτέλη, τη μεταφυσική του, τα πάρα πολλά επιστημονικά λάθη που είχαν γίνει και στη θέση αυτών των επιστημονικών λαθών γινόταν απαρίθμηση και ανάλυση της αντίστοιχης προόδου της επιστήμης στην Ευρώπη. Ο Ιώσυπος Μησιόδακας στο ίδιο έργο μας λέει ότι η πολυμάθεια, δηλαδή αυτή η ευρυμάθεια που πρέπει να διαθέτει ένας άνθρωπος, βρίσκεται ακριβώς και ταυτίζεται με ένα δέντρο, σε ένα δέντρο, στη ρίζα ενός δέντρου, που είναι η υγιής φιλοσοφία. Και λέει για την υγιή φιλοσοφία ότι αν την αρδεύσουμε επιμελώς, δηλαδή αν την ποτίσουμε, την καλλιεργήσουμε όπως πρέπει και με τον τρόπο που της ταιριάζει, γιατί δεν αρκεί μόνο να έχουμε την υγιή φιλοσοφία ως κορονίδα, πρέπει ταυτόχρονα και να τη μελετούμε και να την διδάσκουμε με τον προσήκοντα τρόπο. Τότε λοιπόν αυτή θα διαπιστώσουμε ότι τρέφει όλα τα είδη της μαθήσεως. Δηλαδή δεν υπάρχει είδος ανθρώπινης γνώσης
το οποίο να μην συνδυάζεται με το ευρύτατο περιεχόμενο της φιλοσοφίας σύμφωνα με τις αρχές του ευρωπαϊκού διαφωτισμού και τις αντίστοιχες που δέχεται ο Μησιόδακας. Και συνεχίζει λέγοντας ότι πάντα τότε καρποφορούσαν υγιή, σώα και ανάλογα τη χρία των μετιών. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική προσθήκη, δηλαδή στο ότι κάθε τι το οποίο κάνουμε στο πλαίσιο της υγιούς φιλοσοφίας γίνεται για να αποδειχθεί όσο ωφέλιμο είναι. Αν κάτι δεν είναι ωφέλιμο, τότε μειώνονται οι προοπτικές να ασχοληθούμε με αυτό, διότι υπάρχει ένας κατεπήγον χαρακτήρας καλλιέργειας των ανθρώπων που πρέπει οπωσδήποτε να επιτευχθεί σύντομα. Στο έργο του που έχει τον τίτλο «Σημειώσεις φυσιολογικές» είναι ένα πολύ μικρό κειμενάκι και το εξέδωσε στο Βουκουρέστι προφανώς έτσι ως ένα τελευταίο δείγμα γραφής, λίγα χρόνια πριν πεθάνει. Λέει ότι η πολυμάθεια, από μόνης της οποίας αρρύεται ο φωτισμός των ψυχών και πορίζονται τα χρηστά ήθη, διαμορφώνει δηλαδή η πολυμάθεια και ήθη για τον πολίτη, που στην περίπτωση της Ευρώπης ήταν ο Ευρωπαίος πολίτης που ζούσε στα κράτη της εποχής, στην περίπτωση της Ελλάδας ήταν ο πολίτης που θα έπρεπε να κυοφορηθεί προκειμένου όταν ανακτηθεί η ελευθερία της χώρας να ζήσει με αυτό το πλαίσιο. Τρέφεται, αυξάνει δίδωση των ανάλογων καρπών όταν απολαμβάνει την προστασία, την επιρροή της αυθεντικής κυδαιμονίας. Ο λόγος του Μησιόδακα, όπως είπαμε, καμιά φορά είναι λίγο περίεργος. Θέλει όμως στην ουσία να πει ότι αυτό είναι έργο που πρέπει να το στηρίξουν οι αφέντες. Η αυθεντική κυδαιμονία είναι η πρόνοια που πρέπει να ασκηθεί από τους αφέντες, τους ηγεμόνες, τις κεφαλές των κρατών, προκειμένου ακριβώς να πάρουν αυτή την υπόθεση στα χέρια τους, να την χρηματοδοτήσουν. Επιστήμη χωρίς φυσικά χρηματοδότηση είχε καταλάβει ο Μησιόδακας, ο οποίος είχε και τεράστια βιοποριστικά προβλήματα, ότι δεν είναι δυνατόν να υπάρξει. Γι' αυτό λοιπόν αντιλαμβανόταν ότι καλές είναι φυσικά οι προσωπικές προσπάθειες, καλές είναι οι ώρες διδασκαλίας που θα αφιερώσει ένας ειδικός επιστήμονας με αυτά τα αντικείμενα κτλ. Αλλά αν δεν έχει χρηματοδότηση, αν δεν έχει την κάλυψη, τότε δεν θα μπορέσει να κάνει τίποτα. Και μας λέει πάλι στην Απολογία ότι αυτή είναι φιλοχρήσιμος, δηλαδή κινείται προς την κατεύθυνση του τι είναι χρήσιμο, του τι είναι αναγκαίο, είναι φιλαναγκαία, πάσα αναχριστολογία να αποφεύγει. Καταλάβαινε ο Μησιόδακας ότι αυτές οι άχρηστες γνώσεις, ήταν και παιδαγωγός συνήθως, αυτές οι άχρηστες γνώσεις με τις οποίες φορτώνονταν οι νέοι μαθητές, δεν θα είχαν να προσφέρουν τίποτα πια στη νέα εποχή που ξεκινά. Και η προσέγγιση του Μησιόδακα είναι προσέγγιση προς την κατεύθυνση μιας νέας μεγάλης οδού. Πάσα αναχριστολογία λοιπόν αποφεύγει και στοχαζομένη την χρία ή τη ζωνή ή πανταχώθεν την ζωή ημών, καταλάβαινε ο Μησιόδακας ότι όλος ο βίος μας αναγκαστικά στρέφεται γύρω από επιτακτικές ανάγκες. Και δεδομένου μάλιστα ότι ο βίος μας δεν είναι άπειρος, έχει μια σχετική βραχύτητα. Γι' αυτό λοιπόν είναι από κάθε άποψη χρήσιμο να επιδιώκουμε μόνον ό,τι είναι αναγκαίο και χρήσιμο στον βίο. Και μας δίνει εδώ με έναν τρόπο πανηγυρικό, στην υπογραμμισμένη φράση, δική μου υπογράμμιση, τι είναι η υγιής φιλοσοφία. Ενιαία γνώση. Ο Μησιόδακας το λέει θεωρία ολική. Δηλαδή, επιδιώκει να γνωρίσει τα πάντα σε όλες τους τις διαστάσεις, από την αρχή τους μέχρι το τέλος τους. Από κάθε τι, ο Μησιόδακας πιστεύει ότι μπορεί να αντιληφθεί ό,τι είναι χρήσιμη γνώση και αυτή να καλύψει και να ταυτιστεί με όλο το επιστητό, όπως πλέον διαμορφώνεται τώρα το περιεχόμενο του. Άρα λοιπόν, ο Μησιόδακας στην ουσία έρχεται να περάσει και ένα παιδαγωγικό ιδεώδες και ένα επιστημονικό ιδεώδες με αυτή την φρασούλα, το θεωρία ολική. Και το επεξηγεί περαιτέρω λέγοντας ότι ερευνά τα σφίσεις των πραγμάτων, αεί προς το τέλος. Δεν σταματούμε δηλαδή ποτέ την έρευνα αν δεν φτάσουμε σε ένα σημείο πέραν το οποίο δεν μπορούμε να προχωρήσουμε, ώστε να συντηρήσει
να συστήσει την αληθινή ευδαιμονία, την οποία ο άνθρωπος ως άνθρωπος δύναται να απολαύσει επί της γης. Αυτό είναι κάτι που στα χείλη ενός ιερωμένου, κατά βάση, δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Έτσι, γιατί η ευδαιμονία επί της γης? Θα έπρεπε να μετανοούμε, όχι να ευδαιμονούμε επί της γης, η ευδαιμονία θα έρθει αργότερα. Ο Μησιόδοκας όμως αυτό το είχε απορρίψει διαρρήδη. Θεωρούσε δηλαδή ότι δεν κάνουμε τίποτα ως επιστήμονες αν δεν βελτιώσουμε τις συνθήκες του βίου μας. Και αν δεν ζήσουμε ως άνθρωποι σε ένα πλαίσιο ευτυχισμένοι από όλα όσα έχουν επιτευχθεί από επιστήμονες, από παιδαγωγούς, από θεωρητικούς, από πρακτικούς, από όλους αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή, από πολιτικούς επίσης. Είναι κοινωνικό το περιεχόμενο της ευδαιμονίας για τον Μησιόδοκα. Όλοι έχουν μερίδιο στην ευδαιμονία επί της γης και αυτό θα προκύψει ως μια συνέργεια όλων των τάξεων, των παραγόντων, των ανθρώπων, των επαγγελμάτων και ούτω καθεξής. Ακριβώς διότι μετά από τον παρόντα βίο, λέει ο Μησιόδοκας που ήταν ιερωμένος, δεν ξέρουμε τι θα γνωρίσουμε, τουλάχιστον αυτό που μπορούμε να εξασφαλίσουμε εδώ, στο πλαίσιο της ευδαιμονίας επί της γης, αυτό είναι η δική μας αποστολή. Και έτσι εδώ, στην πραγματικότητα, ο Μησιόδοκας γίνεται σταυροφόρος, καταλαβαίνοντας ότι είναι πια δικαιολογημένοι οι αντίπαλοι του να εκραγούν σε βάρος του, διότι το μήνυμά του είναι τόσο πρωτότυπο και τόσο διαφορετικό και δίνει όντως αυτό που λείπει από τον μη εκπαιδευμένο κλήρο της εποχής εκείνης. Δίνει ένα φωτεινό μήνυμα. Ο Μησιόδοκας και άλλοι εκπρόσωποι του νεοελληνικού διαφωτισμού είχαν πολύ προβληματιστεί από το γεγονός της απεδευσίας του κλήρου την εποχή εκείνη. Και από το γεγονός ότι υπήρχε μια σπουδαιολογούμενη διδασκαλία πραγμάτων που δεν ωφελούσαν κανέναν. Οπότε λοιπόν το κήρυγμά του γίνεται φωτεινό, γίνεται ένα κίνημα περιεκτικό, ένα κίνημα βέβαια πάρα πολύ αποδοτικό, για να συνδυάσει κανείς πια και στον ελληνικό χώρο τα διδάγματα της επικούριας φιλοσοφίας και της νέας επιστήμης. Ο Μησιόδοκας αντιλαμβάνεται εδώ ότι έχουμε μια τεράστια πολιτιστική διαφορά, δηλαδή ότι στην Ευρώπη αυτά τα πράγματα είχαν αρχίσει να γίνονται κοινός τόπος, ενώ στην Ελλάδα ήταν πάρα πολύ δύσκολο να εγκολπιθούν από τους ελληνικούς συντηρητικούς πνευματικούς κύκλους. Και βέβαια, ο Μησιόδοκας έρχεται και πιστεύει και το διατυπώνει ευθαρσώς πως τα άτομα της ύλης, εννοεί, έχουν αρχή δημιουργική και κινητική τον Θεό, εκεί όντως δίνει ένα νέο πλαίσιο αναζήτησης της αλήθειας στο φυσικό κόσμο. Συμβιβάζει την έννοια του Θεού, του χριστιανικού Θεού, με την δημιουργία και κίνηση των ατόμων, όπως είχαμε πει λίγο πριν. Ο Μησιόδοκας είχε μελετήσει αυτά τα κείμενα, όχι πιθανότατα, όχι από το αρχαίο πρωτότυπο, δηλαδή ήξερε την άποψη που ήταν διατυπωμένη από τον Σέξτο Εμπειρικό και αναφέρεται στον Επίκουρο, ότι η φιλοσοφία είναι ενέργεια με λόγους και με διαλογισμούς, θέλει δηλαδή λογική για να μπορέσει κανείς να φιλοσοφήσει και είναι μία δραστηριότητα η οποία αποβλέπει στον ευδαίμονα βίο. Το κείμενο αυτό είναι αντιπροσωπευτικό της επικούριας φιλοσοφίας, αντιπροσωπευτικό του Πιέρ Γκασαντή, που θεωρείται αναδιωτής της επικούριας φιλοσοφίας στο πλαίσιο της Καθολικής Εκκλησίας, γιατί και ο Γκασαντή μιλά ακριβώς για την Beata Vita, τον ευτυχισμένο βίο. Και για τον Γκασαντή ήταν δύσκολα τα πράγματα να ισχυριστεί αυτά και να έχει απήχηση εκείνη την εποχή. Εδώ βλέπουμε την άποψη του Ιώσιπου Μησιόδοκα για τα βασικά μέρη της υγιούς φιλοσοφίας, που είναι η ηθική, η μεταφυσική, η φυσική, τα μαθηματικά και η λογικοκριτική. Την λογική εννοεί, αλλά την αποκαλεί κριτική, διότι
ο Μησιόδοκας ήταν πάντα υπέρ της αυστηρής τεκμηρίωσης των πάντων. Δηλαδή, ποιος είναι στην πραγματικότητα υπέρτατος κριτής σε οποιαδήποτε επιστημονική ανακάλυψη, συζήτηση, διδασκαλία, μάθηση κτλ. Η λογική. Γι' αυτό την αποκαλεί έτσι, αν και στην πραγματικότητα η αντίληψή του είναι ότι μιλάμε για την παραδοσιακή λογική, απλώς της αναβιβάζουμε το ρόλο για να μην επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να αυθαιρετούν και να καταλήγουν σε συμπεράσματα που δεν είναι αυστηρώς τεκμηριωμένα. Οπότε λοιπόν πιστεύει ότι η σωστή επιστήμη λειτουργεί πάντα προς την κατεύθυνση της λογικής εξέτασης του βασάνου αυτού, που είναι άκρος απαραίτητος. Η αντίληψή του ήταν ότι όλα αυτά τα παίρνουμε από τον ευρωπαϊκό χώρο, δεδομένου ότι λόγω της τουρκοκρατίας, της αμάθειας, της δυσιδαιμονίας κτλ. Η Ευρώπη έφτασε στην εποχή του Μησιόδακα να υπερβαίνει κατά πολύ την παλαιά Ελλάδα, ως προς τη σοφία. Το αντιλαμβανόταν αυτό ο Μησιόδακας, αλλά θεωρούσε ότι η απόσταση μπορεί να διερευνηθεί από τους Έλληνες με το μεταφραστικό, διδακτικό και επιστημονικό έργο λογίων όπως αυτός. Και ο θαυμασμός του για την πρόοδο στην Ευρώπη ήταν πάρα πολύ, φυσικά, φιλοπρόοδο μυαλό ο Μησιόδακας. Ο θαυμασμός του φαίνεται από τη φράση, από την παράγραφο αυτή, μήτε επιστήμη, μήτε τέχνη, ελευθερία τέχνη, ελεύθερη τέχνη, δίδοτε, την οποία οι νεωτερικοί, εννοεί τους Ευρωπαίους, ή να μην ύφξησαν ή να μην μετεμόρφωσαν προς το ακριβέστερο. Και πράγματα τα οποία ολοτελώς ελάνθανον τους αρχαίους, τουλάχιστον τους αριστοτελικούς, τα βλέπουμε να τα αναπτύσσουν πραγματικά επαρκώς οι Ευρωπαίοι κατά τον Μησιόδακα. Εδώ βρίσκεται και η φράση περί της φιλοσοφίας, που δέχεται την συνδρομή των παρατηρήσεων, δηλαδή, όταν λέμε παρατηρήσεις εννοούμε ό,τι είναι δυνατόν να εντοπιστεί με περιγραφές, με πειράματα, με επιστημονικά όργανα κτλ. Το λέει άλλωστε, μοιραία όργανα, χρησιμότατα ευρήκαν οι Ευρωπαίοι, και αυτά μας επιτρέπουν πια να έχουμε την προσέγγιση που θέλουμε σε όλο το σύμπαν. Και αυτό που βρίσκεται πάνω από την γη και αυτό που έχει να κάνει με τον φυσικό κόσμο, τον οποίο και προσεγγίζουμε πιο εύκολα. Με αυτή την σύντομη περιγραφή νομίζω ότι μπορούμε να καταλάβουμε ότι είχαμε εδώ, στην τουρκοκρατούμενη Ελλάδα, ένα από τα πολύ φωτεινά μυαλά για τα δεδομένα της εποχής, που ήταν θαραλέο, έδωσε τους αγώνες του, μπόρεσε ως ένα σημείο να εμφυσίσει κάποια ιδανικά σε δικούς του μαθητές, σαν τον Ρίγα Φεραίο, αλλά στην πραγματικότητα τώρα, όταν κοιτάμε αυτά που μας άφησε ως παρακαταθήκες, τον θαυμάζουμε ακόμη περισσότερο από ό,τι φαίνεται. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Τεμπέλη και για την τήρηση του χρόνου, την ακριβή τήρηση του χρόνου, αλλά κυρίως γιατί εγώ τουλάχιστον δεν είχα υπόψη μου ούτε καν το όνομα του Ιώσου του Μησιόδακα πριν από την περίληψη που παραλάβαμε. Δηλαδή ήταν κάτι άλλο. Και νομίζω ότι μας άνοιξε τα μάτια στο κομμάτι αυτό και πάση με τόσο πόσο ο διαφωτισμός λειτουργήσε και χρησιμοποιήθηκε στον ελλαδικό χώρο την περίοδο εκείνη.